Στο Μαϊάμι, θεραπευτική υποδοχή στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος της Αθήνας για την ομάδα Youth POM που κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Cheerleading στο Ορλάντο των Ηνωμένων Πολιτειών και την ομάδα Youth Hip Hop που κατέκτησε την τέταρτη θέση, όπως βλέπετε στην φωτογραφία. Τους παίκτες καλωσόρισε και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, ο Μιχάλης Φουντεδάκης, γονείς, φίλοι και συναθλητές με συνθήματα και λουλούδια. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο μεταξύ, έφτασε η ομάδα Cheerleading και Ελληνικό Αστέρι που πήρε την έκτη θέση στο Ορλάντο. Επόμενο στόχο στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του καλοκαιριού, το οποίο θα γίνει στη Σλοβενία. Η αποστολή των εθνικών ομάδων cheerleading επέστρεψε από το Ορλάντο των Ηνωμένων Πολιτειών μετά την πετυχημένη συμμετοχή της στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Οι εθνικές μας περιλαμβάνουν 9 ομάδες και 2 ζευγάρια, συνολικά 116 αθλητές και αθλήτριες από 3 συλλόγους. Η ομάδα Youth POM κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο. Τμήμα της αποστολής επέστρεψε χθες στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Γυρίσαμε με γεμάτο καλάθι και από διακρίσεις και από μετάλλια. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι και πολύ περήφανοι. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι με την επιτυχία των παιδιών. Πολύ περήφανοι που καταφέραμε να ανεβάσουμε την ελληνική σημαία τόσο ψηλά. Η αποστολή στην Αμερική, όπως και να έχει, είναι ένα πολύ δύσκολο πράγμα να έρθει σε πέρας. Αλλά με τους κατάλληλους ανθρώπους καταφέρνουμε πάντα να τα πηγαίνουμε καλά. Ήταν μια φοβερή εμπειρία. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε την Ομοσπονδία, το Σύλλογο που μας δίνει την ευκαιρία να εκπροσωπούμε τη χώρα μας σε τόσο μεγάλες διοργανώσεις και την οικογένειά μας φυσικά, τους προπονητές μας και προσωπικά θέλω να ευχαριστήσω και όλες μου τις συναθλήτριες που πάντα ήταν δίπλα μου και υποστηρίζουμε μία την άλλη σε όλο αυτό, είμαστε μαζί. Θερμά ευχαριστήρια δίνω στους προπονητές, γιατί κάθε μέρα με κάνουν όλο και πιο χαρούμενο και ζω το όνειρο της ζωής μου και δεν μπορώ να το περιγράψω, γιατί έγινε όλο αυτό τόσο τυχαία. Επόμενος στόχος στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, όπου έχουμε πολλά χρόνια που κρατάμε τη ζώνη του πρωταθλητή και πρέπει να διατηρήσουμε και πάλι. Ένα μήνυμα, χρειαζόμαστε χώρους για να μπορούν να γίνονται οι προπονήσεις όλων αυτών των ομάδων που καταφέρνουν όλα αυτά τα αξιοσημείωματα πράγματα.